Ηρησιόνη από τη λέξη ήρος, που σημαίνει μαλλί προβάτου, ήταν ένα κλαδί ελιάς ή δάφνης, στολισμένο με κορδελάκια από λευκό και κόκκινο μαλλί, καρπούς, σίκα, ρόδια, καρύδια, αμύγδαλα, κάστανα δημητριακά, μικρά μπουκαλάκια γεμάτα κρασί, μέλι, λάδι ή ακόμα μικρές σφαίρες από μέταλλο που παρίσταναν τον ήλιο και τη σελήνη. Το αποτέλεσμα ήταν εντυπωσιακό και προσομοίωσε στο σημερινό χριστουγεννιάτικο δέντρο, ενώ το κρατούσαν αγόρια και το περιέφεραν στους δρόμους της πόλης των Αθηνών, τραγουδώντας τις καλένδες, τα κάλαντα, από σπίτι σε σπίτι, λέγοντας ευχές και περίματα για τον νοικοκύρη, προσπαθώντας να πετύχουν ένα γενναιόδωρο κέρασμα. Όταν έφταναν στο σπίτι τους, κρεμούσαν την Ηρησιόνη πάνω από την εξωπορτά τους και την άφηναν εκεί μέχρι την ίδια μέρα του νέου έτους. Το στόλισμα και η επιφορά της Ηρησιόνης συνηθιζόταν στις γιορτές Διανέψια και Θαργίλια. Οι γιορτές ήταν αφοσιωμένες στη θεά Αθηνά, τον Απόλλωνα και τις ώρες, δηλαδή την ευνομία, τη δίκη και την ειρήνη. Στην αρχαία Ελλάδα, το έθιμο ήταν μια έκφραση ευχαριστίας για τη γονιμότητα του έτους που πέρασε και μια παράκληση να συνεχιστεί η γονιμότητα και η εφορία για το επόμενο έτος. Με το τετράκι αυτό οι άνθρωποι ευχαριστούσαν τον Απόλλωνα για την καλή σοδιά του καλοκαιριού και εύχονταν ο επόμενος χρόνος να είναι επίσης ευνοϊκός. Άλλη ονομασία της Ηρησιόνης ήταν η κητηρία, από το ρήμα κητεύω. Ένας νεαρός, του οποίου οι γονείς ήταν ακόμα στη ζωή, περιέγινε την Ηρησιόνη με κρασί από ένα τελετουργικό αμφορέα και κρεμούσε το δεντράκι στην πύλη του ναού του Απόλλωνα. Σύμφωνα με την παράδοση, το έθιμο ξεκίνησε ο Θησέας, όταν πήγε στην Κρήτη να σκοτώσει τον Μινόταφρο. Η Ηρησιόνη διατηρήθηκε ως έθιμο και μετεξελίχθηκε στο Βυζάντιο. Τα Χριστούγεννα, με διαταγή του έπαρχου κάθε πόλης, καθαρίζονταν οι δρόμοι και τοποθετούνταν κατά διαστήματα αποστήλες με τεντρολίβανα, με τυχές και εποχικά άνθη. Επειδή μάλιστα σε επίληπτο βασιλικό υποτικό τάγμα της ανακτορικής φρουράς, εκτός από Έλληνες Ορθόδοξους Χριστιανούς συμμετείχαν και αλλοεθνείς αλλόδοξοι χριστιανοί, όπως και ελόθρησκοι υπότες, θεωρείται πιθανόν να μετέδωσαν το έθιμο της Ηρησιόνης στις δικές τους χώρες. Τα δεντρολίβανα πιθανότητα αντικαταστήθηκαν με δικά τους τοπικά άνθη και φυτά, όπως έλατα στις χώρες του Βορρά. Η Ηρησιόνη με μορφή του χριστουγεννιάτικου δέντρου ως έλατο επιστρέφει στην Ελλάδα στις αρχές του 19ου αιώνα από τον βασιλιά Όθωνα και τους ακολούθους του Βαβαρούς, αλλά καθώς υπήρχε ήδη στην ιστορική μνήμη, υιοθετήθηκε αμέσως.